κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σας ζήτησα στο προφίλ μου στο Facebook και στη σελίδα να μου κάνετε κάποιες ερωτήσεις για το Q&A. Σήμερα θα απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Ράια Τσατλίδου. Τι θα έλεγε σε ένα παιδί που θα ήθελε να ξεκινήσει προσκοπισμό? Ξεκινάει προσκοπισμό. Φίλμα Λαβέτας. Γιατί δεν ξαναήρθες για skate? Γιατί έτσι. Πώς και άρχισες να ασχολείσαι με το YouTube? Μ' άρεσε γενικά το YouTube. Μ' άρεσε να βλέπω βιντεάκια από άλλους και λέω και εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Το προσπάθησα και νομίζω πως βγάζω κάτι. Και γενικά θέλω να δημιουργώ και να δείχνω στον κόσμο αυτό που κάνω. Αθανασία Μικίδου. Τι θα μπορούσες να κάνεις για την οικογένειά σου? Τα πάντα. Τα πάντα. Τέλειο Σαράπονο. Πώς σε λένε? Πολύ καλή ερώτηση αυτή. Δεν με έχει ρωτήσει κανένα σχεδόν πώς με λένε. Με λένε Κωνσταντίνο. Το γράφω και στις πληροφορίες στο YouTube. Διονύσης Δόντσος. Γνώμη για αρχηγό. Αρχηγός ρε φίλε κάνει το χαβαλέ του, γελάμε και εμείς κάνουμε ωραία. Όμως δεν νομίζω πως είναι σοβαρό άτομο και πάρα πολύ. Αν το δεις αυτό αρχηγέ. Με ρωτάει ο Δημήτρης Μπίκος τι κάνει τον Μπίκο ξεχωριστό. Τον Μπίκο ξεχωριστό το κάνει το επίθετο γιατί δεν το έχουν πολύ. Αναστασία Κούτρα. Γιατί είναι τόσο υπέροχη η κολλητή σου? Γιατί έχει μένα για κολλητό. Δημήτρης Δέλτα. Σκέιτ που να κάνει 3.000 ευρώ ή να δεις τον Justin Bieber ή 10.000 subs. Κοίταξε. Σκέιτ που να κάνει 3.000 ευρώ δεν θα με ενδιέφερε γιατί ούτως ή άλλως ξύλινε ένα ξύλινο άλλο θα σπάσει κάποια μέρα, οπότε δεν έχει σημασία τόσο πολύ τιμή. Τώρα, ανάμεσα στο να δω τον Justin και σε 10.000 subs, πιστεύω πως θα έλεγα 10.000 subs επειδή αυτό θα κρατήσει πιο πολύ με το να κάνω 10.000 subs. Οπότε, πείτε τους φίλους να κάνουν sub για να φτάσουμε με 10.000. Γεωργία Φυλακίδου. Γιατί είσαι τόσο καλό παιδί? Δεν ξέρω γιατί είμαι τόσο καλό παιδί, αυτό δεν μπορώ να το κρίνω εγώ, αυτό το κρίνει ο κόσμος που ξέρω εγώ με στηρίζει και γενικά κάνω λίγο παρέα. Βασιλίνα Παπαδημητρίου. Είναι το κλειδί για ένα πετυχημένο κανάλι στο YouTube. Κοίταξε, εγώ που έχω ένα κανάλι με εκατομμύρια subscribers, με εκατομμύρια προβολές σε κάθε βίντεο, το κλειδί μου, το μυστικό μου, θα σας το πω τώρα. Λοιπόν, θα σας πω το μυστικό μου αυτή τη στιγμή, το πώς είμαι εγώ ένας μεγάλος και επιτυχημένος YouTuber. Απλά κάνω βίντεο. Παίρνω μια κάμερα, ένα τρίποδα και κάνω βίντεο. Αυτό. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Απλά να είσαι αυτός και να δημιουργείς. Δημήτρης Κούπερος. Τζατζικιού. Ιωάννα και Χλιμπάρη. Γιατί δεν αρέσουν σε κανέναν τα ρεβίθια? Λογικό να μην αρέσουν σε κανέναν τα ρεβίθια γιατί είναι το αντίθετο από το γύρο. Δηλαδή σκέψου. Ο γύρος είναι εδώ. Από την άλλη μεριά είναι τα ρεβίθια. Μας αρέσει ο γύρος, τα ρεβίθια όμως όχι. Και είναι πολύ λογικό να μην μας αρέσει τα ρεβίθια. Γιατί είναι σκατά. Γιώργος Παπαδόπουλος. Περίεργο όνομα, καθόλου συνηθισμένο. Πού βρίσκομαι? Πού βρίσκεσαι, Γιώργο? Κοίταξε. Λογικά, τέτοια ώρα που κάνω εγώ το βίντεο, πρωί-πρωί, βρίσκεσαι σπίτι σου και κοιμάσαι. Τώρα, αν είσαι μαζοχιστής και πας τώρα να κοιμηθείς, γιατί έπαιζες όλο το βράδυ LOL, πάρε σπίτι σου. Νίκος Μη. Γιατί είμαι τόσο όμορφος? Είσαι τόσο όμορφος να μην είσαι άσχημος. Στέφανος Δέλτα. Σκέφτεσαι ποτέ να κάνεις gameplay βίντεος? Όχι. Γιατί ο υπολογιστής μου παίζει το San Andreas μόνο. Οπότε είναι λίγο δύσκολο και να κάνω και την ώρα που παίζω βίντεο και να παίξω γενικά κάτι στον υπολογιστή μου. Αλλά άμα τύχει και κάνουμε κάτι με τον υπολογιστή, μπορεί να παίξω. Yo man, γιατί κάνεις μπαμ? Εγώ φοβάμαι τις εκρήξεις. Κάνω μπαμ για να μην κάνω μπουμ. Μιχαήλ Λίτσος. Σου αρέσουν οι κόλλοι? Αν κολλάνε, Τάσος Μάρκος. Πώς?
έτσι. Δημήτρης Παπαδόπουλος. Μ' αρέσουν οι φακές. Λες να έχω ψυχολογικά? Όχι. Απλά μπορεί να έχεις πρόβλημα. Εντάξει. Λέγεται πρόβλημα στις φακές. Άμα σου αρέσουν οι φακές, είναι σαν το πιο πάνω που είπαμε που σου αρέσουν τα ρεβίθια. Δεν γίνεται. Πρέπει να το ψάξεις. Βαρδάμ Παλατλιάν. Εδώ γράφω για το Q&A. Όχι, είναι στο προηγούμενο post. Το άλλο είναι από πάνω. Δεν είναι στο δικό μου. Και λοιπόν, έφτασε το πρώτο Q&A στο τέλος του. Είναι ώρα να δώσουμε το συγκεκριμένο Όσκαρ στην πιο ηλίθια ερώτηση. Και το Όσκαρ για την πιο ηλίθια ερώτηση πάει στον... Ιστη. Yo man, γιατί κάνεις μπαμ? Εγώ βάμ τις εκρήξεις. Μπράβο. Μπράβο. Αυτό το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ευχαριστώ όσους έγραψαν ερώτηση στο post. Χάρηκα πάρα πολύ. Και ευχαριστώ όσους έχουν κάνει subscribe και γενικά βοηθάνε σε όλη αυτή τη φάση στο YouTube. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να προσέχετε.